Πήγες διακοπές, έκανες μπάνιο στη θάλασσα, ήπιες τα κοκτέιλ σου, έφαγες και λίγο παραπάνω. Τώρα η επαναφορά στη καθημερινότητα μας καλεί να βάλουμε και σε μία σειρά τη διατροφή μας. Επειδή το Σεπτέμβριο οι υποχρεώσεις μας είναι αυξημένες, δεν χρειάζεται να φορτωθούμε και με το άγχος των περιττών κιλών. Αρκεί να εφαρμόσουμε μερικά tips διατροφής με ήρεμη και θετική διάθεση. Είμαι η Τζόαν Πάπας και αν θέλετε να χάσετε τα περιττά κιλά των διακοπών, δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος. Καθώς μπορείτε να κάνετε και μία εγγραφή στο κανάλι μου. Θα με βοηθήσει πολύ. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να αντιμετωπίσεις το άγχος και το στρες που δημιουργήθηκε από τα περιττά κιλά που πήρες. Όχι μόνο θα σε πιέσει ψυχολογικά, αλλά θα μπλοκάρει και τον οργανισμό από το να χάσεις κιλά. Τα tips για να χάσεις τα κιλά των διακοπών του καλοκαιριού είναι: Tip νούμερο 1. Βάζουμε κίνηση στο σώμα μας. Βρίσκουμε τρόπους να κινούμαστε όσο μπορούμε περισσότερο, όπως να ανεβαίνουμε τις σκάλες αντί να καλέσουμε το ασανσέρ, όπως να περπατάμε αντί να πάρουμε το αυτοκίνητο ή και να κάνουμε παιχνίδια με τα παιδιά. Tip νούμερο 2. Μειώνουμε τις θερμίδες. Είναι απαραίτητο να πετύχουμε το θερμιδικό έλλειμμα. Δηλαδή, οι θερμίδες που προσλαμβάνουμε πρέπει να είναι λιγότερες από εκείνες που καίμε. Ο πιο εύκολος τρόπος να το πετύχουμε αυτό είναι να μειώσουμε τις μερίδες του φαγητού. Tip νούμερο 3. Μειώνουμε τα επεξεργασμένα φαγητά και αυξάνουμε τις φυσικές τροφές. Τα πολύ επεξεργασμένα τρόφιμα είναι άφθονα σε θερμίδες και ανθυγιεινά. Συνήθως είναι τα γλυκά, τα συσκευασμένα σνακς και τα έτοιμα φαγητά. Το μυστικό είναι να φτιάχνουμε εμείς το γεύμα μας με δικά μας φυσικά και αγνά υλικά, όπως και να αντικαταστήσουμε το λάδι αντί για βούτυρο και να μην προτιμάμε τα τηγανιτά γεύματα. Τέλος, πρέπει να αυξήσουμε τα φρούτα και τα λαχανικά. Tip νούμερο 4. Πίνουμε πολύ νερό. Το νερό βοηθάει στην αποτοξίνωση του οργανισμού. Πρέπει λοιπόν να καταναλώνουμε 8 με 10 ποτήρια νερό την ημέρα. Tip νούμερο 5. Καταναλώνουμε μικρά και συχνά γεύματα. Δεν μένουμε νηστικοί για μεγάλο χρονικό διάστημα, καταναλώνουμε μικρά γεύματα ανά 3 ώρες. Συγκεκριμένα 3 κυρίως γεύματα, πρωινό, μεσημεριανό και βραδινό, και 2 ενδιάμεσα, δεκατιανό και απογευματινό. Τώρα όσον αφορά το αλκοόλ, μειώνουμε τις ποσότητες όσο μπορούμε. Τέλος, η επιστροφή από το πρόγραμμα των διακοπών στους ρυθμούς της καθημερινότητας είναι μια μεταβατική περίοδος προσαρμογής. Ωστόσο, εάν στην καθημερινότητά μας προσθέσουμε μικρές αλλαγές, μπορούμε να επιστρέψουμε στη διατροφική μας ρουτίνα και να πετύχουμε αλλαγή στο σωματικό μας βάρος και στην υγεία μας.